Здравствуй. Το σημερινό outfit είναι από την OOTD, δηλαδή Outfit of the Day, αυτό που κάνουμε και εμείς εδώ πέρα. Ένα τόσο cute σετάκι. Είναι λίγο εκτός του comfort zone μου, αλλά γι' αυτό είμαστε εδώ για να δοκιμάζουμε. Είναι σε αυτό το πάρα πολύ ωραίο γκρι χρώμα. Και αυτό είναι το παντελόνι, είναι αρκετά φαρδί, αλλά ταυτόχρονα έχει και τη σούρα, οπότε κάπως μαζεύει πάνω. Έχει και ωραίο κουμπί ταρταρούγα. Και το από πάνω είναι όλο το point του outfit. Είναι αυτό εδώ το πουκαμισο μπλουζάκι. Έχει και βάτες. Πρώτη φορά θα τολμήσω να βάλω βάτες. Έχει και εδώ πουδένι για να το κάνω λίγο πιο μεσάτο. Αυτό είναι το παντελόνι, πάρα πολύ cute, πάρα πολύ άνετο. Και θα βάλω από μέσα ένα μπλουζάκι, έχει και λίγο ψύχρα. Το από πάνω. Θα μπορούσα βέβαια να το δω και για ανοιχτό, να είναι έτσι λίγο πιο χαλαρό. Και θα το κλείσω, μ' αρέσει. Και θα μπορούσα να το βάλω και χωρίς μπλούζα για να είναι πιο ανοιχτό πάνω. Σου κάνει και ωραία μέση. Δεν είμαι πολύ professional. Για να το κάνω λίγο πιο street style, θα το βάλω με τα αγαπημένα μου ροζ γκαζέλ. Αυτά εδώ. Και από πάνω το γυαλί μου, το ροζουλί, για να ταιριάξει με το παπούτσι. Και για πανοφόρη την καπαρτίνα μου, σε αυτό το πιο ρηχτό στοιχείο. Και είμαι έτοιμη να φύγω. Και μπείτε να δείτε κι εσείς στο site τα δικά σας ρούχα. Φιλάκια!